Πάμε για το τελευταίο γύρο του αγώνα, ένας πρώτος αγώνας, διαφήμιση για το παραδοσιακό Muay Thai. Ένα χειροκρότημα για τους δύο αθλητές για το τελευταίο γύρο. Θα το χαρακτήριζα το main event απόψε, αν ήταν σε επαγγελματική διοργάνωση. Όλα τα λεφτά. Άρα προσάκτα. Είναι όμορφα τα συστήματα. Λοιπόν, ήταν ένας πολύ καλός αγώνας. Εγώ θα το χαρακτήριζα σαν αγώνα συγκεκριμένου επίπεδου. Μονότονο. Ήταν από τους αγώνες που είναι διαφήμιση για το άθλημα αυτός. Και τα παιδιά παρουσίασαν ψηλές τεχνικές, απόσταση, Άνθρωποι πάμε στην εξαρτησία. θέλουμε να βλέπουμε από αθλητές ψηλού επίπεδου. Άντε Νικόλα μου! Όπως είπα και οι κριτές έχουν αποφασίσει το ίδιο. Ήταν ένας πολύ κοντινός αγώνας. Νικητής αναδεικνύεται ο αθλητής στην κόκκινη γωνία. Ένας πολύ καλός αγώνας και από τους δύο αθλητές όμως. Το θεωρώ ότι ένας πολύ καλός ψηλού επίπεδου αγώνας, πόντος στον χρόνο, παίξε πραγματικά δηλαδή.
Είναι πολύ μικρή διαφορά, πράγματι και οι κριτές δυσκολευτήκαν στο να πάρουν μια απόφαση και